Καλησπέρα σας, ξανά. Λοιπόν, μαζί με τα παιδιά του Τρίτου Λυκείου που είναι τεχνολογικής και τεχνικής κατεύθυνσης, θα κάνουμε μια αναδρομή στον προγραμματισμό. Δηλαδή, πώς ξεκίνησαν τα πράγματα, από τις πρώτες γλώσσες που γνώρισα εγώ όταν ήμουν παιδί, μέχρι τις μοντέρνες γλώσσες που γνωρίζουν τα σημερινά παιδιά. Η πρώτη γλώσσα γενικής χρήσεως ήταν η πρώτη γλώσσα είναι Basic. Ήταν μια μεγάλη πρόοδο, γιατί μέχρι στιγμής οι γλώσσες ήταν πολύ εξειδικευμένες. Ενώ η Basic επέτρεπε να μπορούν να προγραμματίσουν και άτομα με πολύ λίγες γνώσεις, που μπορούσαν να φτιάξουν από πολύ απλές μέχρι πολύ δύσκολες εφαρμογές. Ένα πρόβλημα που υπήρχε τότε, το οποίο δεν το βλέπαμε, ήταν ότι έχει αγγλικό περιβάλλον εργασίας και εντολές στα αγγλικά. Οπότε αυτό δυσκολεύει τα παιδιά προκειμένου να γνωρίσουν τον προγραμματισμό. Εδώ πέρα βλέπουμε ένα παράδειγμα σε Basic. Τι ζητάει, στέλνει εδώ το αριθμό από ένα χρήστη, τον διαβάζει κάπου, στέλνει το δεύτερο αριθμό, τον διαβάζει κάπου, τον εγγύσει το μέσο όρο και του πάλι το μέσο όρο. Και αυτό είναι το αποτέλεσμα. Αυτά γινόντουσαν πριν πολλά χρόνια. Λοιπόν, τώρα τα παιδιά, ο Δήμος, θα συνεχίσει. Τι γίνεται τώρα, Δήμος? Καλησπέρα σας. Εδώ μπορούμε να δούμε, να σας μιλήσω για τη γλώσσα. Η γλώσσα είναι ένα χρήσιμο εργαλείο για τον προγραμματισμό, όπου μπορούμε να δημιουργούμε προγράμματα. Τη δημιούργησε ο Άντης Βελιόπουλος και τα προγράμματα φτιάχνονται. Αυτό το πρόγραμμα φτιάχνεται ώστε να μπορούν οι μαθητές της γραμματική τα προγράμματα που δημιουργούν στα χαρτί να μπορούν να βλέπουν να τρέχουν στον υπολογιστή. Ακόμη, η γλώσσα έχει γενικό περιβάλλον εργασίας και είναι εντελώς δωρεάν. Όμως, από την άλλη πλευρά, ένα μειονέκτημά της είναι ότι τα αποτελέσματα του τρεξίματος του προγράμματος είναι σαν κείμενα ή σαν αριθμοί. Εδώ μπορούμε να δούμε ένα παράδειγμα στην ανάλυση. Εδώ μπορούμε να δούμε ένα παράδειγμα προγράμματος, όπου στο επάνω μέρος της διαφάνειας βλέπουμε πραγματικά ότι το μενού είναι ελληνικό. Επίσης, δεξιά βλέπουμε ότι οι εντολές είναι ελληνικές. Επίσης, στο κάτω μέρος της διαφάνειας μπορούμε να δούμε πραγματικά ότι δημιουργώσαμε δύο σάλτες ελληνόπουλες και βλέπουμε επίσης και το έτος που δημιουργείται αυτή η έκθεση. Ακόμη, το συγκεκριμένο πρόγραμμα μπορούμε να δούμε το μέσο όρο δύο αριθμών. Χρησιμοποιώνται δύο μεταδοτές. Οι δύο μεταδοτές, η Α και Β, χρησιμοποιούνται για να δίνουν τις ελάχιστες τιμές και η τρίτη μεταδοτή ώστε να μπορούμε να εκδώσουμε το αποτέλεσμα. Τέλος, στο κάτω λεπτό πλαίσιο μπορούμε να δούμε το αποτέλεσμα αυτού του προγράμματος. Αυτά ήταν να σας πω για τη γλώσσα. Πιστεύω να με κατανοήσατε. Και τώρα θα έρθει η Δέσποινα με την επόμενη γλώσσα του προγράμματος. Κύριε και κύριοι, καλησπέρα σας. Εγώ θα σας μιλήσω για άλλη μια γλώσσα προγραμματισμού, τη Logo, η οποία δημιουργήθηκε με σκοπό να μάθουν οι μαθητές προγραμματισμό, αλλά μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σε ιδιαίτερα πολύπλοκα προγράμματα. Η γλώσσα αυτή διδάσκεται στη γάμα γυμνασίου και βασική ομοιότητά της είναι ότι με τη γλώσσα είναι ότι έχει ελληνικό περιβάλλον και ότι εδώ γράφουν τις εντολές. Αυτό όμως που την κάνει να ξεχωρίζει από τις προηγούμενες γλώσσες που αναφέρθηκαν είναι ότι το αποτέλεσμα δεν είναι κάποιο κείμενο ή αριθμοί, αλλά είναι ένα σχέδιο που είναι πιο ενδιαφέρον. Η Logo βασίζεται στην κίνηση μιας χελώνας και δίνουμε εντολές προκειμένου αυτή να φτιάξει το σχέδιο και να δημιουργηθεί το αποτέλεσμα. Εδώ βλέπουμε μια απλή εφαρμογή της Logo, όπου φαίνεται φαίνεται πως το περιβάλλον εργασίας είναι ελληνικό. Εδώ φαίνεται διάφορα σχέδια που μπορεί να επιλέξει ο χρήστης. Και επίσης εδώ είναι οι εντολές που έχουμε γράψει προκειμένου η χελώνα να δημιουργήσει αυτό το σχέδιο.
αρχικά σβήνει γραφικά, θέτει το πράσινο χρώμα και αυτό το επαναλαμβάνει 6 φορές προκειμένου να δημιουργηθεί το εξάγωνο αυτό. Θέτει τέλος το κίτρινο χρώμα και το αποτέλεσμα είναι η δημιουργία αυτού του εξάγωνου. Στη συνέχεια θα μας μιλήσει η Μαρία για το Scratch. Καλησπέρα σας από μένα. Το Scratch μοιάζει με τη Logo στο ότι το αποτέλεσμα είναι ή κίνηση ή σχέδιο. Βλέπουμε πώς βασίζεται στην κίνηση μιας γάτας και η διαφορά που κάνει το Scratch να διαφέρει περισσότερο από τη Logo είναι ότι δεν γράφουμε τις εντολές, αλλά τις διαλέγουμε από μια έτοιμη λίστα να δούμε στη συνέχεια. Στην πρώτη στήλη είναι αυτή εδώ και μπορούμε να κάνουμε διάφορες αλλαγές παραμέτρους. Δηλαδή, αντί για 10 να κάνουμε 100 ή ό,τι άλλο θέλουμε. Το Scratch δημιουργήθηκε από το Πανεπιστήμιο MIT και έχει μεταφραστεί σε πολλές γλώσσες, μεταξύ των οποίων είναι και η ελληνική, και γι' αυτό μπορεί οποιοδήποτε να το κατεβάσει δωρεάν από το διαδίκτυο και να το χρησιμοποιήσει. Τώρα θα δούμε ένα έτοιμο πρόγραμμα που έχουμε φτιάξει. Είπαμε την πρώτη λίστα που μπορούμε να διαλέξουμε τις εντολές. Στη δεύτερη λίστα που είναι εδώ, βάζουμε με τη σειρά τις εντολές, έτσι ώστε η γάτα να τις εκτελέσει και να φτιάξει το επιθυμητό αποτέλεσμα πατώντας την πράσινη σημαία που έχει πάνω εδώ στο σημείο αυτό. Βέβαια, μπορεί να έχει και αλληλεπίδραση φτιάχνοντας ένα πράγμα για να είναι πιο διασκεδαστικό για τα παιδιά. Αυτά είναι να σας φέρω. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα θα μας παρουσιάσει ο Νίκης στη ρομποτική. Γεια σας από μένα. Η ρομποτική έχει πάρα πολλές ομοιότητες και μεταδιαφορές με το Scratch. Η κύρια ομοιότητα είναι ότι δεν γράφουμε τις εντολές και τις διαλέγουμε. Η διαφορά βέβαια είναι ότι το Scratch είναι ένα αποτέλεσμα κίνησης στην οθόνη, ενώ αντίθετα με το ρομποτική που έχουμε ένα αποτέλεσμα στον πραγματικό κόσμο. Δεν υπάρχει δωρεάν βέβαια. Ο προγραμματισμός, το CD δηλαδή και όλα τα υλικά πρέπει να τα πληρώσουμε, σε αντίθεση βέβαια με όλες τις άλλες γλώσσες. Όπως είπα, το σημαντικό με τη ρομποτική είναι ότι δεν δίνουμε ένα αποτέλεσμα στην οθόνη, δεν είναι μόνο στην οθόνη, αλλά φαίνεται και στον πραγματικό κόσμο. Δίνουμε ζωή δηλαδή σε άτυπα αντικείμενα. Εδώ είναι το φωτογραφείο με το ρομπότ και συνέχεια βλέπουμε το πρόγραμμα. Αυτό είναι το περιβάλλον του προγραμματισμού, όπου βλέπουμε ποιες εντολές έχουμε δώσει με τη μορφή αυτή που βλέπετε. Μας έχουμε ετοιμάσει ένα πρόγραμμα, θα κάνουμε μια επίδειξη με το ρομποτάκι το οποίο έχουμε ετοιμάσει. Είναι ένα απλό ρομπότ, το οποίο έχει τη μορφή αυτοκινήτου, περίπου. Να σας εξηγήσω ότι κάπως δίνουμε. Εδώ έχουμε το εικονικό στοιχείο, το οποίο μας δείχνει το ένα μικρόφωνο, να το δείτε. Έχουμε πάνω στο ρομπότ ακριβώς υπάρχει ένας αισθητήρας, ο οποίος μπορεί και να γνωρίζει τον ήχο, όπως τώρα θα δείτε. Αν δίνει εγώ γυρίσει πίσω, και όπως βλέπετε, όπως βλέπετε εμπόδιο, θα γυρίσει πίσω, θα κάνει μια πράξη όλων των μοιρών, θα γυρίσει πάλι το πίσω και θα προχωρήσει ξανά. Όπως βλέπετε, θα στην αλλού, αυτό έτσι έχετε, και επαναλαμβάνει το συνεχώς.